Εδώ και μερικές μέρες το πουλί της Σοφίας έχει πετάξει, έχει φύγει από το απειθήτα. Αυτός εδώ είναι ο φύλακας που ελέγχει ποιοι μπαίνουν και ποιοι βγαίνουν από το πανεπιστήμιο. Παλιά. Παλιά στο Τέξας. Και αυτό εδώ είναι το σκυλί της κεντρικής. Γεια σας κύριε Στράτο, τι κάνετε? Γεια σου τίλα κορίτσι μου, πού πας? Φιλοσοφική! Γεια σας κύριε Στράτο. Κώστα αγόρι μου, ακόμα να πάρεις πτυχίο? Ναι, αφού είμαι αιώνιος φοιτητής. Γεια σου Τζάμπο αγόρι μου. Συγγνώμη, είμαι πρωτοετής. Να κάνω μια ερώτηση. Πού είναι η κεντρική βιβλιοθήκη? Απάνω και αριστερά αγόρι μου. Δεξιά. Εσύ τι είσαι? Σασίτης. Πάνω και δεξιά. Παιδιά που πάμε? Την ιατρική. Πού πας εσύ? Είμαι ο Αντώνης ο Δαπίτης. Παίρνα αγόρι μου χρυσό. Ώστε μια μέρα ήρθαν οι βάρβαροι. Κάτω τα χέρια από το άσυλο. Κάτω τα χέρια από το άσυλο. Έξω τα security από το απειθήτα. Τώρα θα πεθάνεις! Η μόρφωση δεν είναι κονσέρβα να νυχθεί. Δικαίωμα μας είναι αγώνες καταγγέται. Παιδιά μου μακρυθείτε, έρχεται το κανόνι! Παιδιά το ακόντιο! Άσυλο απειθήτα 2008. Πάρα πολύ ωραίο βγήκε το βίντεο, πάρα πολύ ωραίο. Κοιτάνε όλοι.